Γεια σας φίλοι μου, ήρθαμε στο tutorial του πρώτου μας μαγικό κόλπο με τράπουλα, ο κυνηγός. Όσοι δεν έχετε δει το performance, πάτε στο YouTube μαγικά κόλπα με τράπουλα 1 ο κυνηγός. Είμαστε στο tutorial τώρα. Όπως καταλάβατε, τα φύλλα τα οποία διαλέγουμε τα 15 είναι τυχαία. Ας ανακατέψουμε κιόλας. 15 τυχαία φύλλα, δεν υπάρχει σημασία. 4 ο θεατής, άλλα 4, 8, 12, 3, 15. 5 εγώ, 5 και 5. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να προσέξετε, στο οποίο πρέπει να δώσετε μεγάλη σημασία, δηλαδή στην ουσία είναι το μόνο στο οποίο πρέπει να κάνετε κάτι, δηλαδή όλα τα άλλα γίνονται από μόνα τους, δεν ξέρω, έτσι είναι. Όταν ας διαλέξει ένα φύλλο θεατής, ας πούμε ότι διαλέγει αυτό το ρίγα τριφύλι. Πρώτα όμως δεν πρέπει να κόψει, ούτε το κόψιμο, δεν υπάρχει σημασία που κόβει. Δεν φαίνεται. Ναι, ας πούμε ότι βάζει το φύλλο του, ξέρω εγώ, κόβετε κι εσείς και ας πούμε και το φύλλο του θεατή είναι εδώ πέρα, ο ρίγας τριφύλι. Πριν να το θυμόσετε αυτό, να μην κάνετε ένα τραγικό λάθος. Λοιπόν, βάζετε κι εσείς ένα τέτοιο φύλλο, όμως επειδή το κόλπο λέγεται Java κυνηγός, αν υπάρχει βαλές, βάλτε το βαλέ. Ναι. Και τώρα θα πάρετε το άλλο κομμάτι εδώ πάνω, θα πάρετε και το άλλο κομμάτι εδώ πάνω και πρέπει να μπει το μέρος που υπάρχει ο βαλές, δηλαδή το δικό σας φύλλο που είναι γυρισμένο νάτο, πρέπει να μπει πάνω από τα φύλλα του θεατή. Στην ουσία όλα τα άλλα γίνονται από μόνο τους. Το μόνο που πρέπει να προσέξετε είναι να αρχίσετε από τα αριστερά στα δεξιά. Και θα δείτε ότι τώρα θα πετύχει. Βλέπετε εδώ πέρα, συνεχίζεται όλη αυτή τη διαδικασία. Το κόλπο έχει πετύχει. Βγάζετε, και τώρα πρέπει να προσέξετε να βγάζετε τα κομμάτια που δεν είναι το φύλλο σας, γι' αυτό και το έχουμε και γυρισμένο. Εδώ πέρα δεν υπάρχει στο αριστερό κομμάτι το φύλλο σας, άρα τα αφαιρείτε. Και τα ξαναρχίζετε. Τώρα εδώ πέρα, αφού βάλετε εδώ πέρα, θα περάσετε αυτή τη στήλη. Και αυτά. Και τώρα βγάζετε και αυτά. Το φύλλο σας, ρίγας τριφύλι, έχει πάει μαζί το δικό. Τι θα το πείτε, θα το δείτε και στο performance καλύτερα. Ρίγας τριφύλι, να το. Το βλέπετε, αυτό ήταν το κόλπο, το βίντεο μάλλον. Ναι. Γεια σας. Θα βγάλουμε κι άλλο ένα νέο βιντεάκι. Μαζί δεν θα υπάρχει tutorial, θα το ανεβάσουμε σε λίγες μέρες. Γεια σας.